Με είδε. Πρέπει να με είδε, παιδιά. Με είδε ο παίχτης. Βλέπεις, είμαι φιλικός, έτσι δεν σε πειράζω. Άρα για να τα έχει πάρει από εδώ, δεν θα έχει πάρει από εδώ. Άρα πάμε να φύγουμε γρήγορα, να πάμε police station, παιδιά. Πάμε γρήγορα police station. Γιατί μπορεί να μην έχει πάει police station και άμα πάει police station θα είναι το επόμενο θύμα το οποίο θα σκοτώσουμε. Γιατί μπορεί να έχει loot, μπορεί να έχει σφαίρες, μπορεί να έχει κάποιο όπλο, μπορεί να έχει 9 FPS. Δεν ξέρω κι εγώ τι μπορεί. Άτος έρχεται. Έρχεται. Ω. Με βάρεσε μαλάκα. Why, my friend, why? You want my loot? Why? Why? I am friendly. I don't kill you. Why you hit me? Έλα. Έλα κάτω. Έλα κάτω. Το επόμενο θύμα είναι. Μπάμπης είναι, αλλά βλέπετε. Το βλέπετε. Το βλέπετε. Εκεί βαράει. Α, αυτό θέλαμε. Την έφαγε τη μία. Έλα, bleeding είσαι. Τι έγινε? Τι έγινε? What? You have problem! You have problem now! Fuck you! Μουνάκι. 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 Θέλεις να με σκοτώσεις, Γατάκι.